Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή στην κουζίνα της Princess. Σήμερα θα μαγειρέψουμε παρέα με τους βοηθούς μου, Νίκο και Πέτρο. Δήμητρη Γκλό, θα αρχίσει το μαγείρεμα. Λοιπόν, και τώρα θα μας κόψει το κόκορα ο βοηθός ο Νίκος. Πάμε. Δήμητρη Γκλό, να κοπεί. Αποκεφάλισε το φίλο Νίκο. Δεν κόβει πάλι, δεν κόβει. Πού είναι το μασάζι, το μασάζι. Λοιπόν, κοιτάξτε, αποκεφαλίστηκε το κοκόρι. Γεια σου. Εντάξει. Το πετάμε εκεί. Να τροχίσω λίγο το παλιτά για να κόβει καλύτερα. Παίρνουμε ωραίο χάλια. Τέλος. Και τώρα θα κόψουμε τα ποδαράκια. Τα ποδαράκια κόβονται εδώ. Εδώ. Λοιπόν. Ανοίγουμε το πόδι. Περίμενα. Κάνουμε έτσι και... Μπράβο, μπράβο. Τώρα το άλλο ποδαράκι. Το κόβουμε εδώ πέρα, παράσουμε λίγο με το μπαλταδάκι μας. Και 1, 2. Έτοιμο και τα πόδια του κόκορα είναι έτοιμα. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε ένα υπέροχο ζωμό. Απλά υπέροχο. Εδώ πέρα έχουμε βάλει λίγο από τον κόκορα, λίγο από τον κόκορα. Τα κόκαλα βασικά. Τώρα θα ρίξουμε τα καροτάκια μας, τα κρεμμυδάκια μας, τις σπεργές, το σέλερι, το πράσινο, τα κοτσανάκια από το μαϊντανό και το σκουρδάκι μας. Μισό λεπτάκι γιατί μας ξέμειναν. Και τώρα λοιπόν θα ρίξουμε και τα μπαχαρικά μας. Κόκκινο πιπεράκι. Μαύρο πιπεράκι. Και τέλος θα ρίξουμε δάφνη και λίγο ακόμα. Και τώρα θα το καπακώσουμε και σε λίγο ο ζωμός μας θα έρθει τώρα. Θα κάνω τα μαγικά μου και θα φορέσω το ποδιά μου. Εδώ πέρα σας παρουσιάζω τα υλικά μου για να φτιάξουμε το πιάτο. Εδώ πέρα έχουμε πράσινο κομμένο, κρεμμυδάκι, μανιτάρια, αλάτι, πιπέρι και κόκορα. Λοιπόν, τώρα θα βλαμψάρουμε το πράσινο μας. Θα το ρίξουμε έτσι, βάζουμε πρώτα ένα κεφαλάκι και από το πάνω σινουά για να μην σκοτήσει. Αν όλα μαζί να Λοιπόν, βοηθέ Νίκο. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε το φιλό του κόκορα και θα το στερώσουμε τώρα. Κάνε πάνω.
αλλά έτοιμα. Λοιπόν, για πες μας λίγο εδώ πέρα. Πόσο ώρα θέλετε βασικά να πλασιάσετε? Θέλουν κανένα 3-4 λεπτά να πλασιάσουν και ο λόγος που τα πλασιάζουν είναι για να φύγει το χρώμα λίγο, αλλά και η έντονη γεύση του πράσινου. Γιατί δεν θέλουμε να έχει τόσο πολύ έντονη γεύση το φαγητό μας. Αυτό. Και μόλις τα πλασιάζουμε, εδώ η γύψα θα τα σοτάρει μαζί με τα μανιτάρια και το κρεμμυδάκι. Είναι έτοιμα. Μπορείς να βάλεις. Θα αφήσεις εδώ. Θα βάλουμε το λαδάκι μας. Μέσα στο τηγανάκι μας. Θα ρίξουμε τώρα τα πλατσαρισμένα μέσα. Το πλατσαρισμένο πράσο. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα τα πλατσαρισμένα πράσο. Από τον βοηθό μου τον Πέτρο. Αυτός είναι ο βοηθός ο Πέτρος. Voilà. Θα ρίξουμε το κρεμμυδάκι. Θα ρίξω το Πέτρο μου. Κρεμμυδάκι μας. Και λίγο πιπεράκι. Αυτά τα δύο πάνε σχεδόν πάντα μαζί. Αλλά πιπέρι. Και τώρα θα ρίξουμε τα μανιτάρια μας. Ρίξτε τα βοηθέ, Νίκο. Ρίχνουμε τα μανιτάρια. Πραγματικά χάνετε που δεν είστε εδώ να το μυρίσετε, να το δοκιμάσετε σε λίγο. Γιατί εμείς... Αλλά θα δοκιμάσω εγώ για εσάς. Εγγύηση. Τίκη τυγκλών και είναι έτοιμο τώρα να το σβήσουμε με demi-glace, η οποία είναι εδώ. Με demi-glace θα το σβήσουμε, η οποία είναι εδώ. Demi-glace βάζουμε για να πάρει γεύση. Όπως οι νοικοκύρες χρησιμοποιούν τους ζωμούς από κρέας, από λαχανικά, και εμείς στην κουζίνα την επαγγελματική έχουμε demi-glace, η οποία αποτελείται από ζωμό, από μοσχαρίσια κόκαλα και διάφορα λαχανικά της επιλογής μας. Και τώρα θα ρίξουμε και λίγη κρέμα γάλα. Πολύ ωραίο. Μισό λεπτό. Άνοιξε μου το βοηθέ μου, Νίκο. Ναι. Demi-glace. Θα το προτείνω ανεπιφύλακτα. Λοιπόν, και τώρα θα ρίξουμε λίγη κρέμα γάλα. Κάντε και λίγο έτσι.
Πραγματικά δεν υπάρχουν. DVD κλόν. Ναι. Λοιπόν, τώρα ο βοηθός μου ο Πέτρος θα μας βοηθήσει να θωρακίσουμε λίγο τον αλανιάρη κόκορα. Πάμε, πάμε. Εδώ ο κόκορας. Λοιπόν, τώρα θα το θωρακίσουμε λίγο στο τηγάνι και μετά θα το τελειώσουμε στο φούρνο. Στο φούρνο. Στους 180 βαθμούς. Στους 180 βαθμούς για 15 λεπτά ανάλογα το μέγεθος. Ο αλανιάρης κόκορας είναι από τα φάρσαλα. Είναι από τα φάρσαλα. Θα το θωρακίσουμε απλά λίγο και θα... Η θερμοκρασία θα ανέβει επικίνδυνα. Αρχίζω και δεν στέλνομαι. Εκεί την κλώνω. Να αλλάξω. Βολά. Λοιπόν, τώρα είναι έτοιμο. Θα το ρίξω, θα το βάλω μέσα στο ταψάκι μας. Θα ρίξω λίγο λαδάκι από πάνω. Και θα το βάλουμε στο φούρνο μας. Κλείνουμε το φούρνο και το αφήνουμε 15 λεπτά στο 180. Φίλες και φίλοι, μην το ξεχάσετε. 15 λεπτά στο 180. Τώρα, τυκλών. Τώρα θα το πάρουμε. Θα ρίξουμε τα ντοματάκια. Θα ρίξουμε λίγο αλατάκι. Για να δώσουμε λίγο χρώμα στο πιάτο. Δεν θα τη βγάλουμε. Εδώ πέρα έχουμε καροτάκια φουρνέ, τα οποία μπλασάραμε λίγο και τώρα θα τα σουτάρουμε και θα τα διακοσμήσουμε στο υπέροχο πιάτο μας. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Λοιπόν, εδώ θα πιάσω το κρέας. Εδώ θα πιάσω το κρέας. Μπορεί να βάλει το κοτόπουλο. Θα βγάλουμε τώρα για να μην μας καούν, γιατί στο τσάκι ήτανε. Τα καροτάκια μας. Λοιπόν, βάζω εδώ. Θα πάρουμε ένα τσέρκι τώρα. Ένα τσέρκι. Και θα ρίξουμε από την υπέροχη φάρσα μας. Λοιπόν, αλλά πρώτα θα κόψω το υπέροχο κρέας. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, δίκη την κλόν. Έτοιμο το κρέας. Λοιπόν, και τώρα πάμε να στήσουμε το πιάτο μας. Έχουμε πάρει ένα τσέρκι. Το γεμίζουμε. Τα λαχανιά σου εντάξει. Μπορείτε να μου φέρετε λίγο χαρτάκι. Το πατάμε έτσι για να πάει παντού. Λίγο να σταθεροποιηθεί και καθαρίζουμε τα γύρω-γύρω του πιάτου μας. Τσουκ τσουκ. Ωραία. Τώρα θα πάρουμε λίγη από τη βάση, από τη γέμισή μας. Και θα βάλουμε εδώ. Και άλλη.
Ωραία. Και τώρα έχω πάρει ντοματούλες, τις οποίες είχα μπλαντσάρει και τσιγαρίσει και θα τις πέσω από φυλάκι και θα τις βάλω επάνω από τη γέμισή μας. Λοιπόν, τώρα θα πάρω τα καροτάκια μας. Έτσι, λοιπόν. Και τώρα θα βγάλουμε το τσέλι. Θα βάλουμε πρώτα το κρέας μας. Και θα βγάλουμε το τσέλι μας. Και τώρα θα ρίξουμε και λίγο μαϊντανούλι ψιλοκομμένο. Και στο πιάτο μας για να πάρει λίγο χρώμα. Και θα ρίξουμε και σταγόνες μπαλσάμικου. Το πιάτο μας είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη και να το δοκιμάσετε πραγματικά. Σε αυτό το μέρος της εκπομπής η παρουσιάστριά μας μαζί με τους δύο guests της εκπομπής θα κάνουν την γευστογνωσία του πιάτου. Θα ξεκινήσουμε από την Ιωάννα Ζαφυροπούλου, γνωστή ως Princess. Κυρία και κύριε, θα καταρρεύσω. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Σε λίγη νοματούλα. Δεν υπάρχει απλά. Νομίζω, φίλες και κύριοι, τα λόγια είναι περικά. Η αντίδραση της Princess τα λέει όλα. Δοκιμάστε να πεις. Μια φορά δοκιμάσω εγώ, αυτό το μου. Και ο guest μας έτοιμος να καταρρεύσει. Ο άλλος κατάρριψε ήδη. Να δοκιμάσουμε λίγο. Μόνο από τη μυρωδιά. Πάρουμε λίγο σαλτσούλα. Έχω να πω ότι ήταν τέλειο και να μην τα καταρρεύσει κι εγώ. Ήταν υπέροχο. Άλλος ένας κατάρρευσε. Και πάμε τώρα στο special guest, Νίκο Μπέι. Λοιπόν, Έλα Νίκο. Κατευθείαν από τα φάρσαλα, μόνο και μόνο για την εκπομπή της Ιωάννας Ζαφυροπούλου. τέλειο. Μ' άρεσε πάρα πολύ που θα το φάω όλο. Και κάπως έτσι, κυρίες και κύριοι, με τον Πέτρο και τον Νίκο, Γεια σου. Γεια. θα κλείσουμε και τη σημερινή μας εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Εκεί την κλόν!